Φίλες και φίλοι μου, το ξέρω ότι είναι μεγάλο το δίλημμα αυτές τις μέρες. Κοτόπουλο, κόκορας, αλανιάρης μάλιστα ή γαλοπούλα. Εγώ ψηφίζω κοτόπουλα και πετινάρια, ελληνικά. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση μας έρχονται από τα αγροκτήματα Κρήτης. Δηλαδή από κοτούλες και πετινάρια που τζιμπολογάνε ελεύθερα στην εξοχή. Είναι δηλαδή καλοαναθρεμμένα. Γι' αυτό είναι νόστιμα και τροφαντά. Θα μου πείτε και πώς θα το κάνουμε τώρα, με γεμίσεις, με ρύζια, με κουκουνάρια, με σταφίδες, με κιμά, με σηκωτάκια, φασαρία βρε παιδί μου, φασαρία. Εγώ έχω πιο εύκολη λύση, έξυπνη και γρήγορη. Δηλαδή, η προετοιμασία όλη όπως θα δείτε θα μας πάρει λιγότερο από 5 λεπτά. Το μαγείρεμά του, επειδή είναι γύρω στα 2 και κάτι, θέλει γύρω στη 1,5 ώρα. Το μαγικό με αυτή τη συνταγή είναι ότι χωρίς να περάσετε ώρες ατέλειωτες στην κουζίνα, έχετε το τέλειο φαγητό, το οποίο αφού το σερβίρετε μάλιστα με όλα αυτά τα λαχανικούλια και του βάλετε και δίπλα ένα ριζάκι, όλοι θα γλύφουν τα δάχτυλά τους. Λοιπόν, τέλος τα πολλά λόγια, πάμε να μαγειρέψουμε. Εδώ έχω το ταψί μου. Και εδώ έχω το κοτοπουλάκι μου. Νοπό, πεντανόστιμο, βιολογικό. Τέλειο. Το άλλο το πιπερώνουμε. Μπόλικο πιπεράκι. Και από τις δύο μεριές. Και αλατάκι έξτρα. Και το βάζουμε μέσα στη σακουλίτσα. Και στην άκρη. Ήρθε η ώρα όμως τώρα να κάνω τη μαρινάδα. Λοιπόν, μέλι, πάλι από τα αγροκτήματα Κρήτης. Θυμαρίσιο, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε πόσο καλό και μοσχομυριστό είναι αυτό το μέλι που έχει πυκνώσει, έχει χάσει την υγρασία του. Αυτό θα με βοηθήσει καλύτερα. Μία κουταλιά της σούπας περίπου χρειάζομαι. Τέλεια. Πετιμέζι. Αυτό είναι από την ΕΜΕΑ, δεν είναι κριτικό. Χυμό από μανταρίνι. Λαδάκι. Μία κουταλιά της σούπας μουστάρδα. Με μέλι παρακαλώ και αυτή για να είναι γλυκιά και ελαφρώς πικάντικη. Τέλεια. Και τώρα να βάλω και λίγο ακόμα πετιμέζι που έχει μείνει. Προσθέτουμε λίγο αλατάκι. Και λίγο πιπεράκι. Κλείνω. Και αναμειγνύω. Τέλειο και μοσχομυριστό. Το αφήνω εδώ και ξαναπαίρνω το κοτοπουλό μου. Προσθέτω τις πατατούλες μαζί με κομμάτια γλυκοκολοκύθας και ένα σκορδάκι.
Και όπως θα δείτε τώρα, ένα ολόκληρο μανταρίνι στην κοιλίτσα της σκότας, ένα κομμάτι αστεροειδή γλυκάνισο, ένα κομμάτι κανέλα και ένα πορτοκάλι κομμένο στα 4. Για να δούμε, θα το χωρέσει. Μας πήρε το μισό. Εξαρτάται πάντα από το μέγεθος του μανταρινιού. Αν το μανταρίνι είναι πολύ μικρό, τότε χωράει 2. Δεν μας πειράζει όμως, το υπόλοιπο πορτοκάλι το κόψαμε και το βάλαμε μαζί με τα λαχανικά. Το καροτάκι μας. Δύο ακόμα κομμάτια αστεροειδή γλυκάνισο και εδώ έχω 2 κρεμμυδάκια, πάνω στα οποία όμως δεν θα τα βάλω έτσι, θα καρφώσω 2-3 γαρίφαλα για άρωμα. Ξέρετε, οι μικρές λεπτομέρειες κάνουν τη διαφορά στο φαγητό. Και είμαστε έτοιμοι. Πού πας εσύ και μου φεύγεις? Εδώ λοιπόν έχω το σπάγκο μου. Δένω τα ποδαράκια της σκότας, έτσι ώστε στο ψήσιμο να μην μου ανοίξει και να τη σερβίρω ωραία στην πιατέλα μου. Θα δείτε τι ωραία και νόστιμη και εντυπωσιακή που είναι αυτή η μαγειρική. Και αφού δέσαμε το κοτόπουλο για να μην μας φύγει, που να πάει δηλαδή το δίσμηρο, έχουμε εδώ τώρα αυτή τη μαγική μαρινάδα, την οποία μπορείτε να τη βάλετε μέσα στη σακούλα μαζί με το κοτόπουλο και τα λαχανικά 24 ώρες πριν. Έτσι θα έρθει αυτό και θα τραβήξει τα αρώματα, τα ζουμιά του και θα γίνει ακόμα καλύτερο και πιο νόστιμο. Πιο νόστιμο δεν ξέρω αν γίνεται. Λοιπόν, ρίχνω τη μισή. Το σηκώνω λίγο. Και πάμε για την υπόλοιπη. Να πάει παντού και μέσα στο κοτόπουλο. Τέλεια. Και κλείνουμε. Του κάνουμε ένα ελαφρύ μασάζ. Τώρα εσείς αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε λίγο θυμαράκι, λίγο ρίγανη, αν και εγώ το προτιμώ έτσι σκέτο όπως είναι. Ένα λαχανικό όμως που του πάει τρελά επίσης είναι η γλυκοπατάτα και το φινόκιο, το καραμελωμένο μάλιστα, διότι όταν το βάλετε μέσα μαζί με όλα αυτά τα λαχανικά, το φινόκιο θα καραμελώσει. Τέλεια. Όπως είναι, στο φούρνο. 2 κιλά είπαμε είναι το κοτόπουλο, θα χρειαστούμε περίπου 1,5 ώρα στους 180 βαθμούς. Τα πρώτα όμως 20 λεπτά θα του δώσετε δύναμη. 200 βαθμούς θέλω. Απίστευτο έτσι, εντυπωσιακό, gorgeous που λένε και οι Αμερικάνοι που αυτές τις μέρες φτιάχνουν γαλοπούλα. Τι να το κάνει στην γαλοπούλα? Εδώ, κοτόπουλο από τα αγροκτήματα Κρήτης. Με μανταρινάκι, με πατατούλα, με γλυκοκολοκύθα, με αστεροειδή γλυκάνισο, με τα γαριφαλάκια του και μύρισε Χριστούγεννα.